Γιατί να ξυπνάμε. Καλύτερα να πηγαίνουμε και πρώτο πρωί. Τότε είναι που διστάζουμε πιο πολύ. Εγώ βέβαια, διστάζω όλη μέρα. Δεν είμαι καλά. Λες να έχω τίποτα. Θα ρωτήσω τον κύριο. Είμαι πολύ τυχερός που δουλεύω στον γιατρό. Όποτε αρρωσταίνω, τον έχω δίπλα μου. Βέβαια, πριν από 6 μήνες που ο κύριος δεν είχε παντρευτεί ακόμα, τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα. Όχι πως η κυρία είναι κακή. Κάθε άλλο. Εγώ την ήθελα για νύχτα. Φανταστείτε να μου φέρει κανένα φούρνο. Όχι, όχι, όχι. Καλύτερα την κυρία Ιβόνη. Ώρα να ξυπνήσω τον κύριο. Α, το ξέρετε. Πού να το ξέρετε. Το δωμάτιο του είναι από εκεί. Και της κυρίας είναι από εδώ. Κοιμούνται χωριστά. Αυτό συνηθίστε στην καλή κοινωνία. Εμένα αλλά δεν μου πέφτει νόμο. Κύριε! Κύριε! Πάλι κοιμάται βαριά. Το δωμάτιο είναι άδειο. Το κρεβάτι είναι στρωμένο. Άλλο ένα βράδυ που δεν έχει έρθει στο σπίτι. Και εγώ πώς θα το κάτσω τώρα. Και η κυρία κοιμάται βαριά, χωρίς να υποπτεύεται τίποτα. Αυτό φαίνεται συνηθίστε στην καλή κοινωνία. Να μην υποπτεύονται τίποτα οι κυρίες. Καλημέρα, κυρία. Καλημέρα, κύριε. Ο κύριος ξύπνησε. Πώς, ναι, δηλαδή... Α, ωραία. Όχι, ναι, όχι, δηλαδή και ναι και όχι. Κάτσε, δεν βλέπω τώρα. Ναι ή όχι. Καλά, γιατί τρέμεις. Ποιος τρέμει. Εσύ, ναι. Εσύ τρέμεις. Αυτός τρέμει. Οι κύριοι τρέμουνε. Πού τρέμονται, τι τρέμουν, κυρία. Μα τρέμεις ολόκληρος. Κάτι που κρύβεις, βλάκα. Μη, κυρία. Μη, Γιατί. Ο κύριος, κυρία. Μελίτης μου, πρέπει να σας πληροφορήσω ότι σε μένα έχει πέσει αυτό το μεγάλο βάρος. Να σας πω ότι βρήκα τον κύριο... Πώς βρήκες τον κύριο, Πιέ? Άρρωστο. Άρρωστο. Μα τότε πρέπει να πάω. Άρρωστο είπα. Όχι. Κάτι αδιάθετος είναι. Συγγνώμη, δεν πάω. Σχόλη που έχει εδώ μέσα να καθαρίσω λίγο πρώτα και μετά... Να καθαρίσεις. Μα τι είναι αυτά που λες. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που λέω, ξέρω τι είναι αυτά που δεν λέω. Ο σύζυγός μου 6 μήνες παντρεμένη και δεν κοιμήθηκε απόψε εδώ. Συγχαρητήρια, κύριε. Μπράβο, μπράβο. Πόσο σου δίνει για να το καλύπτεις. Κυρία, σας παρακαλώ πολύ, με προσβάλλετε. Επειδή είμαι ένας φτωχός υπηρέτης, εγώ να δοθώ να πάρω φακελάκι. Εγώ το μόνο που ήθελα ήταν να μην σας στεναχωρήσω. Σε ευχαριστώ πολύ που με σκέφτηκες. Σου είμαι ευγνώμων. Εξαφανίσου από μπροστά μου. 6 μήνες παντρεμένη. 6 μήνες. Ποιος είναι? Εγώ είμαι! Εσύ ποιος είσαι? Εγώ! Ποιος είσαι εσύ? Το αφεντικό σου, άνοιξε! Έρχομαι. Ο κύριος διαλεκτέρησε εκτός έδρας. Ναι, δηλαδή όχι. Δηλαδή και ναι και όχι. Η γυναίκα μου το πήρε είδηση ότι δεν κοιμήθηκα εδώ. Η γυναίκα σας, κύριε, ξύπνησε, Ναι. με καλημέρισε, την καλημέρισα, περιφέρθηκε λίγο στο δωμάτιο και σας πήρε είδηση. Πού να πάρει! Κύριε, οφείλω να σας πω ότι κάνετε ένα μεγάλο λάθος. Μήπως θα θέλατε να εξομολογηθείτε την αλήθεια σε ένα φίλο? Σε ποιο φίλο? Σε μένα. Ετιέν, απαιτώ να έχει συνείδηση της επαγγελματικής και κοινωνικής σου θέσης. Αχ, Μάλιστα, κύριε. τι το ήθελα να πάω στο χορό της όπερας. Αχ. Ο κύριος πήγε στο χορό της όπερας. Ναι, τι σε νοιάζει, Αν δεν τράβασε την κουζίνα σου, πιάσε με ήσυχο.
Μάλιστα. Καλά, καλά, μη φέρεις. Πρέπει να τα πω σε κάποιον. Έρθω σε σένα. Δεν ήθελα να πάω στο χώρο της όπερας, αλλά η κυρία Ομπέλ, αυτός ο δαίμονας επέμενε. Οι παντρεμένες και ωραίες δεν πρέπει να πηγαίνουν στους γιατρούς, γιατί και οι γιατροί άντρες είναι. Στις 2 ακριβώς κάτω από το μεγάλο ρολόι. Έτσι μου είπε. Και την περίμενα το ζώο μέχρι τις 3. Αχ, δεν εμφανίστηκε ποτέ. Φεύγω έξαλλος από εδώ πέρα, έρχομαι εδώ πέρα, ψάχνω τα κλειδιά, μα πού τα κλειδιά? Στα άλλα μου ρούχα. Προσπάθησα να διαρρήξω την κλειδαριά, δεν τα κατάφερα. Δεν μπορούσα να χτυπήσω την κλειδαριά, την πόρτα, γιατί θα μ' άκουγε η γυναίκα μου. Πετούσα και πετραδάκια στο παράθυρο, πας και ακούσεις κι εσύ, αλλά πού να ακούσεις έτσι ζώο που κοιμάσαι? Πέφτω και κοιμάμαι, αχ, στη σκάλα. Αχ, ξυπνάω το πρωί, πού να περπατήσω? Πιάστηκα, πονάει η μέση μου, μια εβδομάδα θα είμαι έτσι. Πεινάω, διψάω, πονάω, αχ, όλα τα έχω. Δηλαδή, με όλο το σεβασμό, Ναι. ο κύριος εχθές Δεν τι? δεν τον πλήξατε το πουλέλι. Τράβα μέσα, πήγαινε να καθαρίσει κανένα και δεν κι άσε με ήσυχο. Άιντε. Όπως για τάξη ο κύριος. Μπαμπά, εδώ είναι το πουλάκι Πού μου. θα θες να είναι το πουλάκι στο σπίτι του είναι? Γιατί σηκώθηκες από τα αγνία χαράματα, χαρά μου? Εσύ, γιατί δεν σηκώθηκες ποτέ από το μπάμπι σου, χαρά μου? Εσύ, πολύ αστείο, σηκώθηκα. Μόνο που Πού έπαιξε. ξανακοιμήθηκες? Αχ, δεν ακούω καλά, μωρέ τώρα. Λέω, πού ξανακοιμήθηκες? Καλά, μην ουρλιάζεις. Λοιπόν, εχθές το βράδυ κοιμήθηκα. Κοιμήθηκα εκεί που σου είχα πει. Τι μου είχες πει? Ότι θα κοιμηθώ στο μπασινέ. Ναι, είναι πολύ άρρωστος, παιδί μου, σου λέω. Εκεί κοιμήθηκες? Σου λέω έπρεπε να ξυπνητήσω δίπλα του. Είναι άρρωστος. Γιατί το κάνω, ξεψυχάει. Μάλιστα, ναι, και πήγε στο σπίτι του με ρούχα εξόδου. Ο Μπασινέ πεθαίνει, σαν να ακούω τον επικανάτιο ρόλο. Ποια ρούχα εξόδου? Τις πιζάμες του φορούσε ο άνθρωπος. Παιδί μου, το ξενυχτούσες με ρούχα εξόδου. Α, ναι, να σου εξηγήσω. Ο Μπασινέ χαίρεται πάνω του στην ιδέα ότι είναι άρρωστος. Και του είπα, μην ανησυχείς, έχουμε έξοδο με τη γυναίκα μου. Στην επιστροφή θα περάσω μέσα εδώ. Κατάλαβες? Αφού του έκανα διάγνωση, χορεύοντας και τραγουδώντας, να έτσι. Η διάρκεια τραλαλα, δεν θα την γλιτώσεις τραλαλα, Θα με ενεργήσει το κανονικό, δεν θα πας πολύ μου στο παραθαλασσιό. Έλα να σου βάλω πλαστρή στη κοιλιά, έλα να μου δώσεις και 2 γλυκά φιλιά. Ναι, μεγάλο φίλο. Δηλαδή το Μπασινέ είναι του φανατά. Ακριβώς, Μάλιστα. τον διέγραψε ήδη για τον καθένα. Πάει, τον χάσαμε τον Μπασινέ. Μάλιστα. Ο κύριος Μπασινέ. Καλημέρα, ωραία μου κυρία. Καλημέρα σας. Τι θες εσύ εδώ ρε, εσύ είσαι σπίτι σου, τι έχεις πεθάνει? Τι μας είναι Και τι κάνετε κύριε Μπασινέ? Τέλεια. Μπράβο. Τι τέλεια, χάρος, αφού σε πήρε ο χάρος. Σκάσε, έχεις πεθάνει, είσαι άλλος, πεθαίνεις όπου να είναι τώρα, πεθάνει. Μα γιατί επιμένεις καλέ μου? Για να λέει ο κύριος Μπασινέ ότι είναι τέλεια, πάει να πει πως είναι τέλεια. Ποιος? Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Εγώ είμαι ο γιατρός και ανακοινώνω και στους δυο σας ότι ο Μπασινέ πέθανε. Καπού, τέλος. Λέει ότι πεθάνατε χθες το βράδυ. Ποιος εγώ? Εσύ! Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Εγώ είμαι ο γιατρός και ανακοινώνω και στους δυο σας ότι ο Μπασινέ πέθανε. Εγώ το βλέπω πάντως ροκοκόκκινος όπως χαράκι. Φόβη. Πρέπει να ενημερώσω αμέσως τη μαμά μου. Θα τα ξαναπούμε, κύριε. Εκτός από ηλίθιος. Είσαι και ηλίθιος. Τίποτα δεν κατάλαβες. Να καταλάβω τι. Ότι με έβλεξες άσχημα. Σε έπλεξα. Εγώ σε έλεγα πεθαμένο. Κάποιο λόγο είχα. Γιατί λοιπόν εσύ δεν είσαι πεθαμένος και γιατί είναι σπίτι μου πρωί-πρωί? Για να σου μιλήσω. Όφιλες να ξέρεις ότι είσαι πεθαμένος. Μα δεν μου το είπες. Στο είπα, μόλις μπήκες. Και όφιλες να πεθάνεις. Μα εγώ ήθελα δουλειά. Τέλος πάντων λέει, αχ, πονάει η μέση μου. Την έβαλα στη σκάλα. Ποια έπαιρες, καλά. Ηλίθιε. Λοιπόν, εγώ ήρθα εδώ για μια εξυπηρέτηση. Σε 3 λεπτά θα
καθίσεις, θα κρατάς μια κάρτα οποιαδήποτε και θα μου πεις ότι με ζητάει κάποιος, ώστε να μπορέσω να διώξω αυτό το στόχο από εδώ μέσα πριν έρθει η πεθερά μου. Κατάλαβες? Η γνωστή μέθοδος της κάρτας. Μάλιστα, κύριε. Θέλω να με βοηθήσει την κληρονομιά μου. Ακόμα να πεθάνεις εσύ. Εννοώ αυτή που άφησε η θεία μου. Ένα κύριο, αυτό πιο κάτω. Εδώ μιλάνε 70. Με 30 διαμερίσματα. Μήπως θα μπορούσε να το ρίξει στο πελάτη σου? Μπορεί κάποιος να ενδιαφέρεται για διαμέρισμα. Και ήρθες πρωί-πρωί στο σπίτι μου, με την τσίπλα στο μάτι, να μου πεις να σου κάνω το μεσίτη. Καλά. Μην κάνεις έτσι. Θα βγάλεις και εσύ από τη δουλειά. Τα δωμάτια είναι τόσο χάλια και τόσο κρύα που όλοι θα τους θέλουν. Το ιατρείο σου θα είναι πάντα γεμάτο. Πονάει η μέση μου. Την έβγαλα στη σκάλα, να δει και η παιδεριά μου και έχω και εσένα εδώ μέσα να μιλάει για πουτάνες. Εγώ είναι κλεμμένο σου μιλάω. Όλοι να με βοηθήσεις. Σε λίγο θα έχω πεθάνει κι εγώ. Όχι, μια χαρά να σε έτσι. Ενώ εγώ, από τότε που έχασα τη γυναίκα μου, Ήσουν απαντρεμένο. Δεν μου το έχεις πει αυτό. δεν το έχω πει σε κανέναν. Με πληγώνει από τότε που την έχασα τόσο ξαφνικά. Καρδιακό. Όχι, Αναπνευστικό. όχι. Γαστρεντερολογικό. Όχι. Εγκεφαλικό. Στρατιωτικό. Υπάρχει στρατιωτικό εγκεφαλικό. Στρατιωτικός μεγαλώνει. Την άφησα του κάτω, στο πάρκο, για να πάω να αγοράσω κούρα. Και εκείνη, τόσκα σε ένα στρατιωτικό. Κύριε, έχει έρθει κάποιος κύριος, έχει να μιλήσει μαζί σας. Χωρίς να πρόκειται. Βεβαίως. Πρέπει να το δω αμέσως. Σε παρακαλώ, φύγε. Πες τον έχεις δουλειά, εγώ δεν φεύγω. Θα μείνω εδώ μέχρι να βάλει και να φύγει εκείνος. Βρε και εγώ βαριέμαι να το δω, αλλά πρέπει να με δει μόνο του. Σε παρακαλώ, φύγε. Α, το τυμπουά, το ξέρω. Θα μείνω λοιπόν μια καλημέρα και μετά θα φύγω και θα αφήσω και τη μονάχη σας. Δεν είναι ο τυπουά, είναι ο πατέρας. Μα δεν έχει πατέρα. Και πώς είναι, και φύτρωσε. Έφανε. Τότε είναι ο θείος του. Ναι, ο θείος του. Ναι, έλα, σε παρακαλώ, πήγαινε μέσα. Έχει ένα κρεβάτι ξάπλος και κοιμήσου. Καλά, θα περιμένω εδώ δίπλα. Τώρα έχω δίνει διαμέρισμα. Μπράβο. Μου ήρθε μια ιδέα. Για να μην σε δείξει την πολιολογία, χτύπα σε 3 λεπτά το κουδούνι και εγώ θα στείλω με το δευτέρα το επισκεπτήριό μου. Ότι τα έχουμε τώρα σε εδώ επιγόντως. Η γνωστή μεθόδος της κάρτας. Μάλιστα, κύριε. Τι λέω, έλα μέσα, έλα, πήγαινε, άντε. Νομίζω πως ο κύριος θα έπρεπε να έχει χρησιμοποιήσει τις ιατρικές του γνώσεις για να απαλλάσσεται από τους ανεπιθύμητους επισκέπτες. Δηλαδή, Λίγο καθαρτικό στο καφέ, ίσως. Ετιέν, σοβαρέψου. Τράβα μέσα, πιάσαμε ήσυχο εδώ πέρα να ξεκουραστώ λίγο. Πότε να σας ξυπνήσω, κύριε? Αύριο, μεθαύριο, όποτε. Εντός της εβδομάδας δηλαδή. Ναι, πήγαινε, δίνε του. Πού είναι η κόρη μου και ο γαμπρός μου? Απαιτώ να τους δω αμέσως. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας πεθεράς. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας μητρός. Κόρη μου, εσύ, καπούλη μου, δεν θα με φιλήσεις? Μητέρα, πότε προλάβατε και ήρθατε. Φιλάκι εδώ. Αγόρι μου, αγόρι μου. Σιγά καλέ, θα με διαλύσεις. Κοιμώσουν, παιδάκι. Τον είχα πάρει λιγάκι εδώ στο καναπέ. Αχ, χαίρομαι τόσο πολύ που σας βλέπει, παιδάκια μου. Σιγά μητέρα, θα μιλιάσει το φόρο μας από τα δάκρυα. Έλα, μαμά μου, μην κλαις. Τσακ μου, δεν κλαίω. Εξωτερικεύω τα συναισθήματά μου. Καπούλη μου, πώς αδυνάτησες έτσι? Εσύ, λοιπόν. Από ό,τι βλέπω, περνάτε πολύ καλά τα δυο σας. Γιατί φοράς μαύρα? Σε κηδεία θα πας? Όλο το βράδυ το αγοράκι μου ξενύχτα και κάποιον πελάτη του που όφιλε να έχει πεθάνει, παπά. Γιατί δεν βγάζεις αρκετά από το ιατρείο? Έγινες και νοσοκόμος τώρα. Όταν χρειάζεται, κάνε υπερορή. Υπερορή σε όλα κρεβάτια, μητέρα. Το μέσα στο κοριτσάκι μου. Μήπως μαλώσατε? Όχι. Απλά σηκωθήκαμε με άσχημη διάθεση. Για να σηκωθείς θα πρέπει πρώτα να έχεις κλαίει. Καλά. Μην κάνετε έτσι. Τώρα που τα κόλλα θα φτιάξουν. Δυο μακριά άνθρωποι και να μαλώνετε. Ο κύριος μας είναι. Πες ότι είμαι γεμάτος για όλη την ημέρα, για όλη την εβδομάδα. Για όλο το μήνα, για όλο τον χρόνο. Πήγαινε. Ποιος είναι αυτός που σε ζητάει? Ένας πάπας. Και φέρε την πλούζα μου. Με ξέχασες το σιωράκι μέσα. Τώρα πήγες να πεις, ρε. Πες μέσα, έλα.
γιατί η αρρώστια του είναι μεταδοτική. Έχει την πιο μεταδοτική αρρώστια στον κόσμο. Και μόνο να σκεφτεί το όνομά σας, κολλάτε. Εμένα όμως δεν με σκέφτηκε χθες το βράδυ. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Καπουλή μου, το αμέσως να μάθω τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ να με αφήσεις μόνο με την κόρη. Βεβαίως, με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Έλα εδώ είσαι. Τι είναι αυτά τα υπονοούμενα που λες για τον άντρα σου? Αχ, παπά, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Γιατί, κοριτσάκι μου? Ο Πάτρικ δεν κοιμήθηκε χθες το βράδυ στο σπίτι. Ήταν με άλλη. Μπορεί να το έχει κάνει κι άλλες φορές. Αχ, δεν ξέρω. Τι πάει να πει δεν ξέρεις? Δεν τον παίρνεις εσύ όταν φεύγει από κοντά σου. Πώς θα το πάρω εσύ? Μα δεν νιώθεις άδειο το κρεβάτι? Ποιο το δικό μου? Τι εννοείς το δικό σου? Ναι, το δικό του το δωμάτιο είναι από εδώ και το δικό μου είναι από εκεί. 6 μήνες στο κρεβάτι και κοιμάστε χωριστά. Από την πρώτη νύχτα. Και το... Πώς το κάνει? Ναι, έρχεται στο δωμάτιό μου, οπότε θέλει αυτός. Από την πρώτη νύχτα μου το είπε. Στο δικό σου το κρεβάτι θα, γιατί το δικό μου το θέλω καλοστρωμένο για να κοιμάμαι. Τι ωραία ετοίμαση. Ναι. Φρικτό. Φρικτό. Ο ιερός τόπος του κάνου, κοριτσάκι μου, είναι το διπλό κρεβάτι. Έτσι. Η πεμπτουσία της συζυγικής ζωής. Έτσι. Ο στυλοβάτης της οικογένειας. Το θεμέλιο της ανθρωπότητας, κοριτσάκι μου, είναι το διπλό κρεβάτι. Με συγχωρείτε, κυρία μου. Ο μεταδοτός. Μην με πλησιάζετε. Θα με κολλήσετε. Μην λέτε ούτε το όνομά μου. Θέλω να μιλήσω στον γιατρό μου. Γιατί για να σας ξενυχτήσει κι απόψε, μόνο μια λέξη, κύριε, σας ταιριάζει. Προαγωγός. Δεν καταλαβαίνω. Μην με πλησιάζετε, κύριε. Τέλος πάντων, γυρίστε πίσω στο κρεβάτι σας. Ποιο κρεβάτι? Εγώ αισθάνομαι υπέροχα. Το ετοιμοθάνατο. Γιατί καλοί μου άνθρωποι δεν θέλετε να πεθάνετε οριζοντήρως όπως όλοι οι άνθρωποι. Δεν σας καταλαβαίνω. Μήπως θα μπορείς να πεις στον γιατρό μου? Ναι, ναι. Φύγετε εσείς. Λέω ό,τι θέλετε. Ότι τον περιμένω τότε. Ναι, ναι, φύγετε επιτέλους. Σας ευχαριστώ. Μπορώ να σας πω στο τυχείο σας? Ούτε την πόδα μου. Όπως επιθυμείτε, κυρία μου. Ευχαριστώ. Καλά έχει τρελαθεί ο άντρας σου. Φέρνει εδώ μέσα άνθρωπο τόσο άρρωστο. Α, ναι, τι λέγαμε. Ο άντρας σου δεν γύρισε στο σπίτι εχθές το βράδυ. Όχι, μάμα. Μην τη λες, κοριτσάκι μου, μην τη λες και τη λες και άσχημα στα μάτα. Δεν μου λες. Όνομα ξέρεις. Όνομα. Όνομα. Επίθετο. Ύψος, βάρος. Χρόνο μαλλιών. Όλα. Όταν ένας σύζυγος, κοριτσάκι μου, μένει έξω από το σπίτι του ολόκληρο το βράδυ, τότε σίγουρα δεν κάνει λογιστήκα. Στοιχεία, ξέρεις. Δεν ξέρω τίποτα. Όμως, χθες που έψαχνα την τσέπη του παντελονιού του, βρήκα αυτό. Είναι δύο γάμπι. Ναι. Και από χέρι μικρό. Ορίστε, έχουμε ένα στοιχείο. Και δεν μου λες, την αλληλογραφία δεν τη διάβασες σήμερα. Α, μαμά, δεν μου το επιτρέπει την κοινωνική μου θέση. Τι κοινωνικές θέσεις, κοριτσάκι μου? Καταρκούνται να πρόκειται για την οικογενειακή καλή. Άλλωστε, όλες οι φίλες μου διαβάζουν την αλληλογραφία του σύζυγου. Είναι μια μόδα που δεν περνάει ποτέ. Πήγαινε μέσα, θα να απομονήσω εγώ. Πάτε. Μάλιστα, αγαπητή μητέρα της λατρευτής μου συζύγου. Αναγνωρίζεις αυτό το γάμο? Α, ναι, το ξεχνάω το πρωί. Τι το αγγίζεις? Σε ποια ανήκει αυτό το γάμο? Σε ποια, τι πάει να πει πια? Ανήκει στο έθνος. Σε μένα ανήκει φυσικά. Σε σένα. Ναι. Τόσο μικρό. Α, το πήρα μικρό. Για να έχει καλή εφαρμογή. Κατά την εγχείρηση. Εσύ δεν σατένει γάμο για χειρουργής. Εννοώ ότι το φοράω πριν την εγχείρηση για να κάνω προπόνηση στα δάχτυλα. Να έτσι. Το γάμι είναι γυναικείο. Α, πήγε στο κλείσιμο. Και τόσο μακρύ. Όσο έχασε το φάρμακο, τόσο πήρε το μήκος. Είναι νόμος της φυσικής. Όσο μπαίνει, τόσο βγαίνει. Εδώ. Γράφει νούμερο 6. Ανάποδο διαβάζετε. 9 είναι. Κάθε μου περνάς για ηλίθεια. Ας αφήσουμε τις προσωπικές εκτιμήσεις. Πρέπει να σου πω Ναι. ότι θεωρώ τη συμπεριφορά σου απέσια. Ο σύζυγος είσαι απαράδεκτος, ακατανόμαστος, ανεπίθετος, παράνομος, επονίτιστος και άκρης. Εγώ είμαι όλα αυτά. Δεν είσαι έξω από το σπίτι σου ολόκληρο το βράδυ και το πρωί βρίσκεται αυτό το γυναικείο γάμι στην τσέπη σου. Άντε πάλι τα ίδια είπαμε. Μπήκε στο πλήσιμο. Εσύ μου είπες. Και εγώ σου λέω το κομμύρι σου. Υποψιαστώ και φανταστικόρη μου θα έχεις να κάνεις μαζί. Όποτε με θελήσετε. Μην ξεχνάς ότι έχεις δώσει αιώνια πίστη στη γυναίκα σου ενώπιον Θεού και ανθρώπου. Στο Θεό, όχι σε εσάς. Και φυσικά θα σε παρακολουθώ.
Θα σε ακολουθώ παντού. Όχι! Δεν θα ξαναμπείτε ποτέ εδώ μέσα! Άκαρδε, θα χωρίσει μια μάνα από το παιδί της. Μωρέ, δεν πάτε στο διάολο. Τι είπες? Όλοι σας! Εγώ είμαι ο κύριος του σπιτιού, εγώ κάνω ό,τι θέλω και δεν δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Ούτε σε εσάς. Γιατί δεν πάτε μια βόλτα? Αρχίζω να υποπτεύω μήπως είμαι ανεπιθύμητη εδώ μέσα. Πολλή υποψία έχει πέσει γενικώς. Πως εκείνα με φτιάχνουν το σπίτι του ίδιου μου του παιδιού. Να με πατάνε, να με τσαλακώνουνε. Θα φύγω. Στο καλό. Θα φύγω. Στο καλό και να μας γράφεις. Θα φύγω. Δεν μπορεί να συμβεί το μόνο το φεύγω εγώ. Πως εκεί, να με διώχνουν από το σπίτι του ίδιου μου του παιδιού. Αλλά τέτοια έκανε και ο δικός μου. Θα βρω καινούριο διαμέρισμα. Διαμέρισμα. Αχ, όχι πάλι. Ένα επιπλέον διαμέρισμα. Καταπληκτικό. Εσείς μένατε ποτέ σε αυτό το διαμέρισμα? Όχι. Ήταν δικασμένο σε μια μοντελίστ. Μοντελίστ. Μοντιστούλα ήταν. Αν δεν τόση ένταση. Μαλώσανε να τη πει το Δεν με ενδιαφέρουν τα προσωπικά των προκατόχων. Το διαμέρισμα είναι δικό. Εξαγάπη. Το θέλετε για να μένετε? Τι, για να βόσκω? Μερικές φορές ο κόσμος θέλει διαμερίσματα για άλλους σκοπούς. Κύριε, σας παρακαλώ. Αλλά ναι, για εσάς είναι εμπορικό. Τέλεια, θα έρθω εδώ σήμερα κιόλας. Να μου πείτε πότε ακριβώς να σας περιμένω. Είπα σήμερα. Χαίρετε. Εγώ φεύγω από αυτόν τον οίκο της απολίας. Βρήκα καινούργιο διαμέρισμα. Λοιπόν, το ξανασκέφτηκα. Θα το νοικιάσω εγώ το διαμέρισμα. Α, δεν γίνεται. Το νίκιασα ήδη. Σε ποιο ώρα, πότε πρόλαβες? Στην πεθερά σου. Άρθει αυτή. Την έχω εγώ. Θα τους πω ότι έμενες εκεί μέσα και δεν θέλει να πατήσει ούτε το πόδι. Όχι, όχι, όχι. Μην της το αφήσει και μην ξεντήσει το τώρα που βρήκα το ρόιδο. Σκάσε ρε, το θέλω εγώ. Θα σου εκμυστηρευτώ μια ιστοριούλα. Ξεκίνησα μια περιπετιούλα. Όχι σπουδαία πράγματα, ξέρεις τώρα, πλατωνικά πράγματα, φυλάκια και τέτοια. Αλλά σε καμιά εβδομάδα θα την έχω καταφέρει την κυρία. Και... Έστω διάλογο. Και βγάζουμε το διαμέρισμα, κατάλαβες. Ήταν παντρεμένη η πελάτησά μου. Πελάτησά σου. Ναι. Είχε τίποτα μεταδοτικό. Όχι ανόητα, ένα κρεματάκι. Και της έκανα κάτι τριβές πριν από 3 εβδομάδες και τις πέρασαν. Και ο άντρας της. Ούτε που θέλω να ξέρω, ούτε που με νοιάζει. Για πες τώρα, πόσο το νοικιάζεις? 500 φράγκα. Το χρόνο! Μπράβο φιλαράκο! Καταπληκτική τιμή! Το μήνα. Το μήνα! Αν δεν το θες, υπάρχει και η πεθερά σου που το περιμένει. Το μήνα! Το μήνα! Καλά! Καλά, θα το νοικιάσω εγώ! Από πότε? Από σήμερα! Βέβαια, είναι σε χάλια κατάσταση. Μου λέει σπίτια παντού. Σε αυτό το είναι μια μοντέλη στο Ξούμπα, η οποία έφυγε ξαφνικά και μου φάγε 13 νίκια. Καλά, τότε από αύριο! Δηλαδή, μοντιστρούλα ήταν. Αντί σπίτος ένας, μάλλον σπίτος ένας άλλος. Καλά, καλά, από σήμερα. Θέλω να πας σήμερα και τώρα να το καθαρίσεις. Όχι. Κύριε, στο προθάλαμο βρίσκει και η κυρία Ομέ. Αυτή είναι, τι σου έλεγα. Εσύ να πας μέσα να ετοιμάσεις το συμβόλαιο. Εσύ, βγάλε μου την μπλούζα μου. Γρήγορα, γρήγορα. Bonjour, καλέ. Πήγαινε μέσα, παιδί μου. Φύγε, φύγε. Και τι να την κάνω την μπλούζα, κύριε? Φόρα την, φάτη, κάνει στιφάτο και παστίτσιο. Πήγαινε, άντε. Γιατί με έστησες στο χώρο της όπερας. Ήμουνα σίγουρη ότι ο άντρας μου θα κοιμόταν στην όπερα. Αλλά αυτός έμεινε ξύπνιος όλο το βράδυ. Και έτσι δεν μπορούσα να φύγω με τίποτα. Δεν μπορείς να φύγεις, γλυκιά μου, Σουζάν, το ξέρω ότι κάποιο εμπόδιο θα υπάρχει. Αυτές τις μέρες Ναι. δεν με αφήνει ήσυχη ούτε στιγμή. Το πιάνω κάτι τις μανίες. Να, σκέψου ότι τώρα είναι από κάτω και με περιμένει. Ναι, ήθελε να είναι πάνω μαζί μου. Αλλά τον έριξα να μην το κάνει. Αυτός μας έλειπε από εδώ μέσα. Αυτός μας έλειπε. Αχ, Θεός, θα πρέπει να τρέπομαι που κάθομαι και σε ακούω να λες τέτοια πράγματα σε μια παντρεμένη γυναίκα. Όχι, τώρα τα παραλές. Τέλος πάντων, αφού δεν τράπηκα την πρώτη φορά, Τώρα είναι αργά, γλυκιά μου, Σουζάν. Είναι πολύ αργά. θέλω να ξέρεις πως είναι η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τέτοιο. Αυτό μου το έπεσε 100 φορές. Και αυτό είναι που με ξεπερνάει περισσότερο. Ναι, αλλά δεν μπορείς να έρχεσαι συνέχεια στο γιατρό, γιατί τώρα είσαι καλά και δεν δικαιολογείται να έρχεσαι. Κάποιος θα καταλάβει ότι δεν είμαστε γιατρός και ασθενείς, αλλά 2 καρδιές ερωτοχτυπημένες, 2 ψυχές κεραυνοβολημένες, 2 υπάρξεις 3 ευτυχισμένες που ταξιδεύουν ψηλά στους ουρανούς του πάντους και του έρωτα. Αν μας παρομίλησε, χαθήκαμε. Και χάναμε το κυριότερο. Ποιο? Τη γοητεία του παράλληλου. Αχ, όχι, αυτό θέλω να μην το χάσω. Ναι,
πρώτη σου φορά, Λοιπόν, άμα θέλεις, μπορούμε να βρεθούμε και σήμερα. Σε ουδέτερο έδαφος. Σε έδαφος? Ναι. Αποκλείται. Θα λαρούχω τα ρούχα. Δεν το καταλάβει πλάτος μου. Αν ήταν σε κανένα διαμέρισμα. Αυτό έκανε στα γατούλα μου. Έχω ένα διαμερισματάκι εδώ παρακάτω. Στην οδό Μιλάνο 70. Είναι και κουκλωμένο. Τέλεια. Πολύ ωραία η πρότασή σου. Αλλά πρώτα θα μου δώσεις το λόγο σου. Ναι. Θα μου υποσχεθείς ότι ο έρωτας μας θα μείνει. Θα μείνει. Πώς την είπες τη λέξη? Πώς την είπα τη λέξη? Ο έρωτας μας θα μείνει υποτονικός. Αχ, πλατωνικός είπα. Ναι, αυτό. Γιατί θέλω να σου τονίσω πως είναι και θα παραμείνω πιστή στο σύζυγό μου. Βεβαίως, συμφωνώ απολύτως όπως και δίποτε. Σε μια ώρα στην οδό Μιλάνο. Ναι, μωρό, μια αγάπη μου, μια εγκαλτρία μου. Θεέ μου, τι θα να κάνω. Σε τι έγκλημα μου οδηγείς να δημιουργήσω, αλλά είναι η πρώτη φορά που δεν μου ακούει τέτοιο. Αυτό μου το έχεις ξαναπεί, αγάπη μου. Το ξανακούσαμε 1000 φορές. Ο κύριος ο Περνάς. Ναι, κατέβα και έρχομαι. Εσύ πήγαινε. Θέλω να μείνω μόνος μου με τον γιατρό. Μα αγάπη μου. Άστε καλύτερα έτσι να το δούμε. Όση ώρα περίμενα κάτω σκέφτηκα. Δεν ανεβαίνω να δω εγώ τον γιατρό. Και ανέβηκα. Έχω πρόβλημα. Ματώνει η μύτη συνέχεια. Μήπως συγχώνετε παντού? Η μύτη σας. Τέλος πάντων. Θα πάρετε το κλειδί της τραπεζαρίας και θα το βάλετε εκεί που ξέρετε. Το κλειδί της τραπεζαρίας. Ναι. Πού? Στην οπή. Σε ποιο? Το στόματό σας. Και? Θα πάρετε μία λεκάνη με νερό μπουγάδας και θα βάλετε μέσα το κεφάλι σας για 3 ώρες. Επιτρέπετε να αναπνέω. Όσο θέλετε. Άρα το κεφάλι μέσα στο νερό της μπουγάδας. Και το κλειδί στο στόμα. Σε 3 ώρες θα έχετε γίνει εντελώς καλά. Δεν μου αρέσει. Καμιά άλλη θεραπεία δεν έχει. Δεν θα την γλώσσα. Η δικιά μου είναι μεγαλύτερη. Η δικιά μου, λέω, είναι χοντρή και μακριά. Η δικιά σας είναι λεπτή και μητερή. Μεσαίου μεγέθους. Μάλιστα για πέρα. Δεν είμαι ο γιατρός. Και ποιος είσαι? Ο πάτερ του. Και γιατί δεν μου το είπες? Δεν μου το στήσατε. Γιατί κάθομαι και μιλάω μαζί σου? Και τι με νοιάζει εμένα. Εσείς ανοίξατε τη συζήτηση. Δεν προτείνηκα τίποτα να κάνω και τη συνέχισα. Και ποιος ήταν αυτός που πήρε το καπέλο? Έτοιμοι και εμείς φύγαμε. Να και το συμβόλαιο, να και το κλειδί. Φίλε μου, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Βέβαια είσαι ο πρώτος που μπαίνει μέσα μετά τη μοντέλη, δηλαδή μολυστούρα ήταν. Αλλά την εξυπητώση ένας. Ναι. Μαλώσατε. Άστα αυτά τώρα, εγώ επανατεβούμε την... Θα σταματήσω. Συγχωρείτε γιατρέ. Δεν είμαι ο γιατρός, γεια σας. Πελάτης θα είναι και αυτός. Α, να ο γιατρός. Συγγνώμη κύριε, πρέπει να σε εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσετε? Για το καπέλο. Καπέλο? Ποιο καπέλο? Το έδωσα στον κύριο γιατί τον πέρασε για μπάτλερ. Το καπέλο στο μπάτλερ. Α, λες εδώ πιο κάτω, έχει μια στο σπίτι μου σε μια μοντελίστη. Δηλαδή μολυστούρα ήταν. Την εξυπητώση ένας. Μαλώσατε. Μην μου πει. Ναι, να σου πω. Δηλαδή μολυστούρα ήταν. Την εξυπητώση ένας. Μαλώσατε. Περιμένει κάτω η γυναίκα μου. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Χαίρετε. Όλοι βγάζουν και φεύγουν. Α, να ο μπάτλερ. Έλα σου γυναίκα. Έχω μιλήσει στη γύρα, βράδυ. Να σου πω λοιπόν. Εσείς τα ακούσατε. Είχα νοικιάσει στο σπίτι μου σε μια μοντελίστη. Δηλαδή μολυστούρα ήταν. Μαλώσατε.
χαρά μου κάνει. Αχ, τέλεια. Έχουν να γίνουν τσιριτζάντζουλες εδώ μέσα. Κλειδαριά. Είναι σπασμένη. Γασονιέρα χωρίς κλειδαριά είναι κάστρο χωρίς πολεμίστες. Καράβι χωρίς κανόνια είναι. Θα τα ακούσει για τα καλά ο μας είναι γι' αυτό. Ω, συγγνώμη, ακούκλα είναι. Σιμανάρι δεν θα πεις τίποτα από όσο δεις εδώ μέσα, Εγώ είμαι. Κούκλα μου, Σουζάν μου, ήρθες επιτέλους. Η πόρτα δεν έχει κλειδαριά. Άστο σε μένα. Θα βάλω χειρώματα. Προπετάσματα. Παραπετάσματα όλα. Αν έρθει κανένας, μία να δώσει πήγε, επικίνδυνα πράγματα. Ποιος να έρθει, γιατί να έρθει αγάπη μου. Γιατί τρέμεις, θέλω να κάτσουμε εδώ πέρα, γιατί είσαι τόσο δειλή. Δεν το ξεπεράσω. Ο άντρας μου λέει ότι και οι πιο γενναίοι στρατιώτες τρέμουν να πάνε στη μάχη για πρώτη φορά. Είπε τέτοιο πράγμα, όχι, μπράβο του. Ναι. Ποιο μάχη, ποιο πόλεμο, τι λες τώρα. Εμείς είδαμε εδώ πέρα ως εκπρόσωποι της αγάπης, ως πρέσβεις καλής θέλησης, ως γιατροί χωρίς σύνορα. Γιατί δεν βάζεις τα μπελάκια σου, αγάπη μου. Όχι, δεν θα μείνω για πολύ. Ο Ανατόλ είναι κάτω και με περιμένει. Δεν μπορώ να αργήσω. Ο Ανατόλ. Ο άντρας μου. Τι. Ναι, σου εξήγησα να ακολουθεί παντού. Θες να μου πεις ότι ξέρει ότι είσαι εδώ μαζί μου πάνω. Ναι. Δηλαδή ξέρει, τι ξέρει, τίποτα δεν ξέρει. Εσύ δεν μου είπες εδώ ότι κάποτε ήταν μια μολυστρούλα. Του είπα ότι έχω έρθει στο ράπτη μου. Για πρώτη φορά, μπράβο σου. Φοβερή έκπληξη, γιατί άρχισα να τρέμω κι εγώ. Ξέρω. Είναι νομιστικό να μου ακολουθεί παντού. Αλλά αν του το απαγόρευα, θα με υποπτευόταν και δεν ήθελα να σε στήσω. Δεν ήθελες να με στήσεις, γλυκιά μου Σουζάν, μικρούλα μου Σουζάν. Πόσες φορές θα το πεις. Μικρούλα μου Σουζάν, γλυκιά μου Σουζάν. Άλλο δεν έχει. Άλλο, τι άλλο. Γλυκιά μου Σουζάν. Ντροπή μου. Τι? Δεν έπρεπε να το τολμήσω αυτό. Αλλά είναι η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τόσο αμαρτωλό. Αυτό μας το έχεις ξαναπεί, άστο τώρα. Ναι. Δεν χαίρεσαι που κατάφερα και ήρθα. Χαίρομαι. Με 500 φράγκα για αυτό το αγόρι και το με τον άλλο να περιμένει από κάτι. Άστα να πάω. Τι λες? Κάτι δικά μου, μην δίνει σημασία. Λυπάμαι. Γιατί είσαι τόσο ψυχρός και απόμακρος. Εγώ? Ναι. Τι λες αγάπη. Ναι. Εγώ θα μπορούσα να μείνω πονατιστός μπροστά σου για όλη μου τη ζωή. Όλα λόγια είσαι. Και πράξεις αγάπη μου, και πράξεις. Μήπως θα μπορούσα... Όχι, τίποτα δεν μπορείτε, ούτε να πείτε μπορείτε, σας παρακαλώ. Ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις. Εννοώ ότι δεν μπορείτε να πείτε τόσο εύκολα όσο μπορείτε να βγείτε. Αφού μπήκα. Όποτε θέλω βγαίνω. Πάντως μπήκα. Βαρέθηκα κάτω και σκέφτηκα να ναι. Μεγαλοφυή σκέψη. Αλλά μη σε διάκο. Ναι. Συνεχίστε. Συνεχίστε σαν να μην είμαι εδώ. Μια κουβέντα είναι τώρα αυτό. Συνεχίστε παρακάτω. Ναι. Είδα όταν μπήκα ότι παίρνατε μέτρα στη γυναίκα. Όταν βγείτε, τι θα δείτε. Όλα. Μου έτρεγε τη μέση μου, Ανατόλου. Ναι. Το θέλω λίγο μεσούρα στους μοπούς εδώ πέρα και να είναι λίγο στενό. Και η μέση είναι 165 και το μήκος του μανικιού είναι όσο και το... 165. Εγώ έχω μέση 55. Εδώ και 4 χρόνια. Κυρία μου, τι μπανάλ! Μάλλον συχνάζεται σε ράφτες τρίτης διαλογής. Όταν θα εργόσετε σε εμάς τους μέρους, θα πρέπει να πολλαπλασιάζετε επί 3. Ακολουθούν και οι τιμές σας στις ίδιες πολλαπλασιαστικές τάσεις. Οι τιμές μας είναι αριθμητικός ανάλογης της ποιότητάς μας, κύριε. Και εμείς φυσικά δεν καταδεχόμαστε να μετράμε με μεζούρες και με μέτρα. Εμείς μετράμε μόνο με τα χέρια, γιατί τα χειροποίητα μέτρα ήταν ανέκαθεν πιο ακριβά. Ναι. Καταπληκτικό. Μπράβο σας. Πώς σας λένε κύριε. Είναι ο κύριος. Ο κύριος. Ο κύριος... κύριος. Κάτι κόλλησε στο λαιμό μου. Κολλήν Λαιμός, ναι! Γνωστό όνομα. Μπράβο. Ο πατέρας μου ήταν Λαιμός. Και ο βίος μου και ο παππούς μου. Φυσικά γνωστό όνομα. Αλλά η φυσιογνωμία σας. Μήπως σας έχω δει πουθενά. Έτσι το. Μήπως στο μουσείο. Πήγαινε πολύ συχνά στο μουσείο για να βλέπω τις μουσες. Εκεί που πώς δινότανε για να παίρνουν ιδέες για τα ρούχα του Ράμπο, Όχι, γιατί δεν έχω πάει ποτέ μου στο μουσείο. Ναι, θυμήθηκα. Συναντηθήκαμε στον γιατρό της γυναίκας. Στου κυρίου Μουλινό. Εκεί συναντηθήκαμε. Εσείς,
Τον θεωρείτε καλό γιατρό? Εγώ ναι! Εμένα μου φαίνεται λίγο σκητζής. Πώς τολμάτε κύριε μου να τον κάνετε έτσι μπροστά μου? Τι σας κάνει? Γιατί εγώ συνδέομαι ψυχικός με τους γιατρούς μου, γι' αυτό, ναι. Σας συγχαίρω. Η ψυχική σύνδεση είναι το πάνω. Εξάλλου πλάκα έκανα. Μια χαρά γιατρός. Θα άφηνα εγώ τη γυναίκα μου σε ένα σκητζί. Παπαπα. Τώρα πείτε μου. Τι θα γίνει με τη γυναίκα μου? Τι θα γίνει? Θα τα φτιάξετε? Τι λέτε κύριε μου, τι είναι αυτό που λέτε, δεν είναι δυνατόν να αποκλείεται. Δεν θα τους φτιάξετε τα φορέματα? Οπότε τι έρχεται εδώ? Τα φορέματα εννοείται, ναι, τα φορέματα. Ένα πρωινό πολύ chic και ένα βραδινό πολύ εξαρτή. Το βραδινό θα είναι από δέρμα καμπιοπάρτης και δέρμα πάμπυρα. Το μπούστο και η ζώνη θα είναι στολισμένα με ελεφαντόδοτο. Και από κάτω θα έχει παντελόνι βιζόν. Ποιο παντελόνι? Εσείς δεν θα το βλέπετε, αλλά το παντελόνι βιζόν κάτω από τη φούστα είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Μήπως είναι πολύ κεντρικό ντύσιμο? Άκου τι λέει, πολύ κεντρικό. Είναι το Αφρικανού, εμπνευσμένο από την Αφρική. Η κεντρική Αφρική, γι' αυτό μπορεί να σας φαίνεται πολύ κεντρικό. Πάρα πολύ ωραίο. Η Αφρική, σαφάρι, ζούγκλες, την πάνε μέσα στη νύχτα και όλα αυτά να τα δείχνεις ένα φόρεμα. Εδώ η κυρία Τυρά. Θα τακτοποιήσω το λογαριασμό μου. Λογαριασμό? Ποιο λογαριασμό? Το φόρεμα που φούραξε. Α, εννοείται την κυρία Τυρά την ποντελής. Εγώ νόμιζα λέτε την κυρία Τυρά την καθαρίστρια. Της μπερδεύει ο κόσμος γιατί ήταν πρώτης ξαδέρφες. Είναι πρώτης ξαδέρφες, δεν έπαθε καμία τίποτα. Όχι, η κυρία Τυρά δεν είναι εδώ πέρα. Ήταν βοηθός μου χρόνια πολλά. Βοηθός σας? Ναι. Εγώ δεν συνεννοηθώ μαζί σας. Πώς μπορούμε να συνεννοηθούμε? Θέλω να μου κάνετε καλύτερη τιμή στο φόρεμα που έγραψα. Η κυρία Τυρά με έφερε. Δεν αξίζει τα και τόσο. Πόσο δηλαδή? 700 φράγκα. Μια περιουσία. Και είναι τόσο απλό φορεματάκι. Α, το θυμήθηκα. Ναι, βεβαίως. Και τι πόσο θέλετε να δώσετε? Νομίζω ότι 300 φράγκα είναι πολύ καλά. Το έχω. Λοιπόν, 700 μείον 300 μου χρωστάτε 400. Ευχαριστημένοι? Όχι, αγαπητέ. Εγώ εννοούσα. Αφήστε τι εννοούσατε εσείς. Εδώ ήρθατε στο ναό της υψηλής ραπτικής. Εδώ τις δίνουμε τις πελάτες, δεν τις δίνουμε. Εδώ θέλουμε οι πελάτες να έρχονται ξανά και ξανά και ξανά. Με τέτοιες τιμές θα έρχομαι ξανά και ξανά και ξανά. Αφήστε το όμως για την επόμενη σεζόν που θα λανσάρω καινούργια μόδα. Σας παρακαλώ τώρα πηγαίνετε. Σκέψου τι κέρδος έχουμε για να κάνουμε τέτοιες εκπτώσεις. Να πηγαίνετε εγώ. Ναι. Σας εμπιστεύουμε την γυναίκα. Να κάνετε ό,τι καλύτερο που περνάει από το χέρι. Από αυτό το χέρι. Ωραία. Θέλω να την προσέξετε εδώ, την κοφούς. Εδώ, ναι. Και εδώ, το μπούς. Βεβαίως. Θα πάρω μέτρα και θα δω. Θα πάρω μέτρα και θα δω, βεβαίως. Χαίρετε. Χαίρετε. Επιτέλους έφυγε. Παναγία μου. Τι θα κάνουμε? Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Θα εξαφανιστώ όσο πιο σύντομα γίνεται από εδώ μέσα. Δεν γίνεται. Ο άντρας μου ξέρει τις οράφτες μου. Και αν γυρίσει πίσω και δεν σε δει εδώ, το ξέρω. Θα σας πάρει με τα δύο χέρια. Γιατί χειρούργος είναι. Αχ, Παναγία μου, τι θα κάνουμε. Τι γίνεται εδώ μέσα? Πώς μένεις έτσι μέσα, ρε? Γιατί η πόρτα είναι ανοιχτή? Γιατί η κολόπορτά σου δεν έχει κυταριά. Να γιατί. Τι ερήμια μου νίκησες. Εγώ σε προειδοποίησα. Έπρεπε να έρθω από πρώτος να τακτοποιήσω λίγο. Άκουσον. Διαμέρισμα χωρίς κλειδαριά. Να ανοίγει ο κάθε γλύδος και να μπαίνει. Εννοείς εμένα? Μην το παίρνεις προσωπικά, φίλε μου. Καλά, μην κάνεις έτσι. Ναι. Θα στείλω το κλειδαρά. Σου είπα ότι η μοντελής που έμενε, δηλαδή μόλις του έλεγα να τρεις πιτώσει ένας. Μαλώσανε, τρεις πιτώσει ένας άλλος. Ούτε μου είπες, ούτε θα μου πεις. Δεν βλέπεις ότι δεν είμαι μόνος μου. Πω, κυρία μου, 1000 συγγνώμη, δεν σας είδα. Όμως δεν έλεγα για γραμμιστικό, μπορείτε να έρχονται κι εσείς. Λοιπόν, που λέτε, εδώ πιο κάτω πρέπει να σου πω σε μια μοντελή. Καλημέρα πάλι. Μου εσύ μας έλθες. Μου είπατε να περάσω ξανά και ξανά και ξανά. Και σκέφτηκα. Τι σκεφτήκατε? Για την επιδιόρθωση που είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Τυρά. Αυτή η μπλούζα βλέπετε, ξεπλώνει εδώ στο λαιμό και θέλω. Όχι τώρα, κυρία μου, σας παρακαλώ Τι πηγαίνετε. όχι τώρα. Ήταν με τους κορυφούς σας και απαιτώ. Δεν με νοιάζει, δεν με τις δίνετε.
φοβερό σοκ. Εδώ και τώρα έψαχνα να βρω τη γυναίκα μου. Και κάποιος μου είπε ότι η κυρία Μπασιλιάδη ήταν πιο κάτω. Ωραία, μήπως τώρα θα μπορούσε να... Μ' άκουσέ με, έχει πλάκα. Και εσείς κυρία μου, μπορείτε να ακούσετε. Λοιπόν, πάω κάτω, χτυπάω. Ανοίγει μια άγνωστη, τα χάνω. Της λέω ψάχνω από μια γυναίκα. Και εγώ τι είμαι, λέει, καμιλοπάρναρη. Και μου κλείνει την πόρτα κατά μου. Ωραία, μήπως τώρα θα μπορούσε να... Ότι έμοιαζε με καμιλοπάρναρη. Ήρθα να δω το διαμέρισμά σας. Συγγνώμη, τον είχα ήδη. Και γιατί δεν μου το είπατε? Μπα, είσαι πιο λαγούνις μου εδώ. Τι κάνεις? Εγώ, τι και αρνείσαι να απαντήσεις. Πρόσεξε κακομοίρη, γιατί έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι τώρα δεν ευθύνει. Ότι τι! Εμένα την πέρα με καλέσανε ως γιατρό. Μιλήστε κυρία μου κι εσείς. Ως γιατρό δεν με καλέσετε να σας εξετάσω. Μιλήστε κυρία μου. Εσάς θέλετε να εξετάσει. Θα μπορούσα να μάθω ποια είστε εσείς, παρακαλώ. Είναι η μητέρα της γυναίκας μου. Η μητέρα της γυναίκας μου, η κυρία Γκρεμίζου. Και από εδώ η κυρία Ομπέν. Η κυρία Σουζάν Ομπέν. Και είπατε ότι σας παρακολουθεί ο γαμπρός. Ναι. Και τον άντρα μου που παρακολουθεί. Ναι. Σας παρακολουθεί οικογενειακός. Ναι. Και τι έχει ο σύζυγός μου? Σύζυγός μου έχει... Δερματίτη. Φρικτή δερματίτη. Και έξι. Και λιχίδες. Από την εγκυμοσύνη του. Εγκυμοσύνη. Ναι. Ο άντρας της. Όχι ο άντρας, η γυναίκα. Εγώ. Δηλαδή είστε μητέρα. Εγώ καθόλου. Όχι αυτή, αυτός. Είναι μητέρα αυτός. Όχι! Αυτός ήταν... Θα σας το εξηγήσω, είναι πολύ απλό. Α, αυτός ήταν... Νόμιζα ότι ήταν έγκυος. Νόμιζε αυτός ότι ήταν έγκυος. Όχι! Αυτός νόμιζε ότι η γυναίκα του είναι έγκυος. Και μόλις έμαθα ότι δεν είναι έγκυος, έπαθε νευρική κρίση. Και να σου τα εξέματα, και να σου οι τυχίδες, και να σου οι δερματίτιδες. Όλος λέπια είναι, μαντάει ολόκληρο. Αυτό είναι φοβερό. Γι' αυτό σας λέω, αφήστε να εξετάσετε την κυρία. Μπορεί να έχει κολλήσει τίποτα. Ξέρετε, ίδιες πετσέτες, ίδια κρεβάτια. Ναι, καταλαβαίνω, θα φύγω. Μόνο ένα ηθικό, μου πέφτει σε παρακαλώ και θα φύγω. Ναι, βεβαίως, μητέρα. Χαίρετε, μητέρα. Χαίρετε. Γεια σας, Χαίρετε, μητέρα. κυρία, Χαίρετε, χαίρετε. μητέρα. Α, έχετε πάλι ο άντρας. Έχετε πάλι ο άντρας της. Και γιατί έφυγε? Είναι μεταδοτικό. Μην μου πεις. Υπερβολικά. Τι κάνουμε τώρα? Κινδυνεύετε. Πρέπει να πάτε με την κυρία Ομπέντε εκεί μέσα. Και αυτός? Αυτός. Δεν κινδυνεύει αυτός. Μα, κι αυτός είναι μεταδοτικός, υπερβολικά. Με την ίδια μεταδοτική αρρώστια. Ναι, μόνο μια μεταδοτική αρρώστια υπάρχει στον κόσμο. Γι' αυτό σου λέω, πηγαίνετε. Να πω κι εγώ εκεί. Όχι. Γιατί? Όχι. Μα γιατί? Εσύ να κάτσεις εδώ πέρα. Θα ζητήσει τον κύριο Λεμό. Εγώ είμαι αυτός. Θα του πεις ότι έχω σύσκεψη. Ναι, έχω σύσκεψη με τη βασίλισσα. Με τη βασίλισσα της Γρυλανδίας. Έχω σύσκεψη με τη βασίλισσα της Γρυλανδίας για τη βασιλική αισθήτα της. Το έχουμε? Πρόσεξε, μη με κάψεις, θα σε κάψω ολόκληρο. Πρόσεξε. Πάει αυτός, τρελάθηκε. Ο γιατρός πρέπει να πάει σε γιατρό. Εγώ είμαι πάλι. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Δεν μπορείς να αυτή τη στιγμή. Γιατρέ, και εσείς εδώ? Ναι, και εγώ εδώ. Περίμενα στον πρόεδρο. Πριν από 10 λεπτά. Μου μιλούσε ο κύριος Λεμός για εσάς. Ο κύριος Λεμός είναι απασχολημένος αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ άρρωστος, Το παρατηρήσατε κι εσείς, Νομίζω έχει παράσταση στον εγκέφαλο. Ω, και τι άλλο έχει βοηθήσει? Κρύα τους. Το μόνο φάρμακο. Μια που σας βρήκα εδώ, γιατρέ. Να σας πω το πρόβλημά μου. Δεν το λέτε. Έχω πληροφορικό πρόβλημα. Με το αίμα σας. Με το αίμα. Πολύ ενδιαφέρουσα μάθηση. Ματώνει μύτη συνέχεια. Πολύ ενδιαφέρουσα μάθηση. Και τι σας είπαν οι αρμόδιοι? Με το μόνο αρμόδιο που μίλησα ήταν ο πάτερς σας και μου έλεγε κάτι πράγματα τρελά. Α, συνιστούσα μασάζ. Το δοκίμασα. Τι είπε? Ειδικό μασάζ. Ένα ψηλό, γεροδεμένο, το δίνετε, το ξαπλώνετε, πέφτει από πάνω και το πλακώνετε. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Το μασάζ με όσα στη δύναμη. Αν δεν επανέλθει το κυκλοφορικό σας ούτε και με αυτό, τότε θα συνιστούσα μετάγγιση αίματος. Όχι. Τα φοβάμαι αυτά. Θα δοκιμάσω με το μασέρ. Γιατί εμείς το κάναμε ανάποδα. Εκείνος με ξάπλωνε και έπεφτε από πάνω. Όπως τη βρίσκει καθένας από πάνω, από κάτω. Το άλλο θέμα μας τώρα. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Σε απόλυτη σύσκεψη. Με τη βασίλισσα της Γρυλανδίας. Βασίλισσα είπατε? Ναι, της Γρυλανδίας, που εκεί όλοι θρυλίζουν, εκτός από τη βασίλισσα φυσικά. Ο Σφεράδη και τη βασίλισσα. Γι' αυτό άκουσα κάτι τη φωτιά.
Μόνο φωτιά. Ηφαίστειο ολόκληρο. Ξαναπεράστε κάποια άλλη στιγμή. Αδύνατο. Έχω έρθει να του φέρω μια καινούργια πελάτη. Την κυρία Σέτα Νικρέτη. Εκείνη επέμενε να έρθει στο ράφι της γυναίκα του. Και εγώ προηγήθηκα να δω αν έχει φύγει η γυναίκα μου, μην τυχόν και συναντηθούν. Η γυναίκα σας ήταν η κυρία που ήταν εδώ πριν από λίγο. Μάλιστα. Αχα. Και την αφήνω να κυκλοφορεί μονάχη. Μα όχι. Εγώ τη συνοδεύω παντού. Αλλά περιμένω από κάτω. Μα πείτε μου, θα γύσει με τη Βασίλισσα ο κύριος Λεμός? Τι να σας πω τώρα. Τις ξέρει τις βασίλισσες. Άλλοτε κάνουν 3 ώρες, άλλοτε 3 λεπτά. Ξαναπεράστε κάποια άλλη στιγμή. Εγώ βαρέθηκα. Φεύγω. Όχι, πεθερά, εγώ δεν φεύγω. Εσύ γιατρέ νομίζετε? Είπα, φεύγω. Θα σέρνει ψιλοτάτη. Τι είναι αυτά που λες να σου πει? Όχι, συγγνώμη, μεγαλειοτάτη μου πράγμα. Ναι. Ένα μηχανή αυτό έχω να το πω. Και με ποιον κύριο έχω και τιμή να μιλώ? Αντώνο Μπένες ο ποτάμι. Έξοχα. Ο σύζυγος της κυρίας ο γλυκύτατος άνθρωπος. Τη γνώρισα πριν από λίγο. Πώς πάνε τα δερματικά σας? Τα ψάχνει. Τα δερματικά σας. Τα εξαίματα, οι λιχίνες. Μαδάτε. Ναι, Δεν καταλαβαίνω. με πλησιάζετε, κύριε. Τέλος πάντων, όλοι οι μεταδοτικοί σήμερα μου έτυχαν. Χαίρετε. Να ζεύγουν ότι φάνε στάκι. Είστε στην δρόμο! Ποιο δρόμο? Είπα κάνατε τόσο δρόμο για να μας δείτε! Ναι, Ναι. να μάθω για τη γυναίκα. Α, Εδώ είναι. όχι, έφυγε. Εδώ και 3 ώρες. Μου είπε άμα σας δω, να σας πω ότι πήγε για μανικιούρ, πεντικιούρ. Γυναικεία πράγματα, ξέρετε τώρα. Τέλεια. Οφείλω να σας εκμυστηρευτώ Ναι. ότι εντός ολίγου θα έρθει από εδώ μια γνωστή μου κυρία και αυτή η κυρία δεν θέλει να συναντηθεί με τη δική μου κυρία. Κυρία, όχι τόσο κυρία, σαν τη δικιά σας κυρία. Κατάλαβα. Τίποτα το σοβαρό, καταλαβαίνετε. Ναι. Αλλά εάν το μάθει η γυναίκα μου θα γίνουν παρεξηγήσεις. Και πού να της εξηγώ τώρα ότι είναι κάτι τόσο αθώο? Θα σας κάνει αντίπεινα, Αδύνατο. Αυτό αποκλείεται. Για να το λέτε εσείς. Εγώ, κύριε Μόδιστρε, Ναι. έχω γούστα πολύ λεφτά. Ακριβά. Σε όλη μου τη ζωή γνώρισα τις ωραιότερες γυναίκες. Και όλες παντρεμένες. Βιβλίο θα μπορούσα να γράψω. Τόμους ολόκληρο. Λεξικό, εγκυκλοπαίδεια. Ξέρετε, κάποτε είχα γνωρίσει μια παντρεμένη. Στεκόταν μαζί τη συνέχεια, αλλά περίμενε από κάτω. Εκείνη της έλεγε ότι πάει στον αστρολόγο της. Εγώ ήμουν αστρολόγος της. Ερχότανε Και έβλεπα τον ουρανό σπονδύλι. ακριβώς. Και ο σύζυγος από κάτω. Να μετράει τα άστρα. Ακριβώς. Λίγοι άντρες είναι τόσο μαλάκες. Η γυναίκα μου όμως, βράχος. Πρώτον, διότι είναι ηθική. Ω, ηθική. Και δεύτερον, διότι ξέρει τι θα κάνει. Τι θα κάνετε? Παμ. Και αυτή και ο εραστής της θα γίνουν παρελθόν. Όχι παρελθόν, εμένα μου αρέσει μόνο το μέλλον. Ανατριχιάζω και μόνο στην ιδέα. Αλλά ας αφήσουμε τη γυναίκα. Ναι. Σας φέρνω καινούργια πελάτη. Πελάτη σας σε τι? Φορέματα, πατά, μπλούζες, μόνο σε εσάς θα την αράβω. Κι εγώ θα ράβω, άλλη δουλειά δεν είχα. Και η ιατρική μου, και η ιατρική μου αγωγή που μου συνέστησε ο γιατρός για τα μάτια μου. Τα μάτια σας. Ναι, θα κρίσουν, τολώνουν, κοκκινίζουν. Ούτε τη μεζούρα μπορώ να δω. Μήπως θα λέτε όλα αυτά γιατί μεγαλοπιαστήκατε και ράβετε μόνο στεμένες? Ούτε στεμένες, ούτε διαστραμμένες. Ο καλός ο καλλιτέχνης όλα τα προλαβαίνει. Ή είσαστε ράφτης ή δεν είσαστε. Αν δεν ήμουν ράφτης, θα είχα πεθάνει ήδη. Από την πείνα εννοώ. Μήπως θα μπορούσαμε να ξαναβλέπαμε το ενδεχόμενο της πιθανής επισκευής της μπλούζας μου, όποτε έχετε χρόνο φυσικά. Βεβαίως, κυρία μου, περάστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε τόσο ευγενικός. Σας είμαι υπόχρεη. Κι εγώ. Είναι ότι σας κατάλησα να του μιλάω. Αλλά τους έχουμε ανάγκη τους ράφτες. Γιατρό και ράφτη, μην τους προσβάλλεις ποτέ. Σίγουρα. Λοιπόν, η μπλούζα μου ξεχυλώνει εδώ στο λαιμό. Βεβαίως. Νομίζω πως πρέπει να αλλάξουμε τον γιακά να φτιάξουμε λαιμόκοψη. Λαιμόκοψη, τι να κάνουμε λαιμόκοψη? Εσείς φυσικά, αν έχω μια επίσκεψη πολύ σημαντική και ήθελα να την βάλω απόψε την μπλούζα, καταλαβαίνετε. Και πώς θα κάνουμε όλη τη λαιμόκοψη? Εσείς είστε ο ράφτης, εσείς ξέρετε πώς θα την κάνετε. Ναι, εγώ είμαι ο ράφτης, εγώ ξέρω πώς θα την κάνω. Θέλετε λαιμόκοψη, Λαιμόκοψη. Ένα λεπτό. Θέλετε λαιμόκοψη? Τι πάτε να κάνετε. Λαιμόκοψη. Τώρα! Τώρα! Τώρα!
κάποιος ότι χρειάζεται. Τι είπε? Κρύο ντους. Κρύο ντους, ποιος σας το είπε αυτό? Ο γιατρός Μουλινό. Μουλινό. Ναι. Μουλινό. Ναι, ο γιατρός που μιλούσα μαζί του πριν από 10 λεπτά. Μιλούσες μαζί του πριν από 10 λεπτά με τον Μουλινό. Γιατί άρρωστος είσαι? Αλλά τι έχει τόσο κάψει. Πάει θα τρελαθώ με αυτό εδώ μέσα. Εδώ είσαι. Όχι, γυναίκα τι είναι ακόμα μέσα. Να σας συστήσω την κυρία Σέντα Νιγκρές. Σας μίλησα προηγουμένως για αυτό. Χαίρομαι πολύ, κυρία μου. Η κυρία Σέντα Νιγκρές είναι πελάτησα του επίπεδου σας, αγαπητέ μου. Είναι η πιο αριστοκρατική κυρία της περιοχής. Καλέ μου, η Φίφη είναι ανήσυχη. Θέλει να πάει έξω. Θα την πας μια βόλτα? Φυσικά και όχι. Τι είπες? Είπα, φυσικά, γιατί όχι, αγάπη μου. Μπούμπι μου! Ρώσα, κούκλα μου! Δεν περίμενα να σε ξαναδώ μετά από τόσα χρόνια. Τότε ήμουνα μικρός, ήμουνα φοιτητής, τώρα μεγάλωσα. Το πήρες το πτυχίο. Ναι, είμαι γιατρός, δεν μου φαίνεται. Τότε γιατί ράβεις? Γιατί ράβω, είναι το κόμπι μου. Με ξεκουράζει, με χαλαρώνει, μου αδειάζει το μυαλό. Ξέρεις τώρα πώς είναι οι γιατροί, η ρουτίνα, οι αρρώστιες, οι άρρωστοι. Ενώ θα πιάνω τη βελόνα, γίνομαι άλλος άνθρωπος. Βρε το Μπούμπι. Πιο σιγά. Γιατί, έχεις ασθενή στο σπίτι? Όχι, αλλά μην φωνάζεις συνέχεια μπούμπι μου και μπούμπι μου τέρμα πια το μπούμπι. Εγώ έτσι σε ήξερα. Αλήθεια, ποιο είναι το πραγματικό σου όνομα? Είμαι ο γιατρός μου, ο γιατρός Λεμός. Ναι, αυτός είναι. Ανόητο όνομα. Ναι, αυτό είχα εκείνη την ώρα, αυτό πήρα. Τι να κάνω τώρα. Αφού δεν είσαι πια ο Μπούμπης, δεν είμαι κι εγώ πια η Ρόζα. Είμαι η κυρία Σέντα Νιγκρές. Και τώρα μετοποιήθηκες. Στην αρχή παντρεύτηκα έναν ηλίθιο. Φυσικά. Μετά τον άφησα για ένα στρατηγό. Στρατηγό, μωρέ μπράβο, πού το βρήκες? Σε ένα πάρκο. Ο άντρας που βλέπεις είχε πάει να πάρει τσιγάρα. Κάπου αλλού την έχω ακούσει αυτή την ιστορία. Μόνο που δεν ήταν τσιγάρα. Ήτανε πουρα. Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Έχει ζώο στο σπίτι. Ναι, έχω μια στρουδοκάμιλο. Την παρήγγειλε και μου τη φέρανε από την Αφρική. Κάθε τόσο τη μαντάω και βάζω φτερά για τα ρούχα που ράβω. Μαντάς φτερά. Ναι, αλλά βγάζει άλλα μετά και οπότε δεν ξεμένω ποτέ έτσι. Κατάλαβες? Θέλω να δει. Όχι, δεν γίνεται. Είχα πάρα πολλές παραγγελίες και την καταμάτησα την καημένη. Κι άμα δει ξένους ανθρώπους αρχίζει και τσιμπάει. Το καημένο το ζώο. Τώρα που είπα ζώο, τον άντρα σου τον είδες από τότε. Όχι. Δόξα τω Θεώ. Του το έσκασα τότε. Μου άφησε μόνη μου στο πάρκο. Εμένα, μόνη μου. Μη και του λείψουνε τα τσιγάρα. Μετά άλλαξα όνομα. Έγινα κυρία Σέντα Νιγκρές και άρχισα καινούργια ζωή. Γενικώς ήταν πολύ φασαρία. Θα πάω να την ηρεμήσω τώρα. Κοίτα να την καλοπιάσεις, γιατί δεν θα σ' αφήσει να τη ματάς. Ξέρω. Ναι, όχι. Αυτό πάει πολύ. Αυτό πάει πάρα πολύ. Ποιο είναι αυτή η στεγνά? Τίποτα, μην δίνει σημασία, είναι η ταμεία σου. Έχει πάσχει από νευρική μανιοκατάθλιψη συνδρόμου κατά διώξεως με επιθετικές στάσεις. Σουζάννα αγάπη μου, ηρέμησε. Τα πήρες τα χαπάκια σου. Τα χαπάκια μου, όμως φέρνεις και τα πήγαινα να σου πω μέσα. Όχι. Κυρία μου, για ποια με περάσατε? Πελάτησα, ήρθα εδώ να κάνω πρόβα. Και εσείς, το ίδιο παραμύθι? Τι λέει αυτή? Σουζάννα, να σε διαβεβαιώσω ότι... Εσύ, να μην τολμήσεις και έρθεις στο στόμα σου. Μαγενός η ίδια με περνά. όχι. Για μισό λεπτό. Αν σ' αρέσει εσένα να έχεις φιλενάδα την ταμεία σου, είναι δικό σου Ναι. θέμα. Όχι όμως να κάνετε σκηνές μπροστά σε πελάτησες. Ποια ταμεία σου, τι λέει αυτή? Τίποτα, θυμήθηκε κάτι δικό της μωρέ και λέει. Είμαι μια κυρία και Μπράβο. δεν επιτρέπω μπροστά μου τέτοιες σκηνές. Κυρία, σοβαρά. Κυρία, μάλιστα, έχω έρθει εδώ με το σύζυγό μου. Πολύ καλύτερα με αυτό. Θα το πείτε σε λίγο. Έχει κάνει το σκυλάκι μας να ανακουφιστεί και όπου να είναι θα γυρίσει. Έχετε για πρίσου. Το μαγός της κάρας. Λόγκι. Λες. Έλα, Χριστέ μου, πού άρχισες?
Αγαπητή κυρία, η γυναίκα μου. Ο άντρας μου. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Θα εκδικηθώ. Σουζάν! Πάρε και εσύ το κοκκρόσκυλό σου. Άσε το διάλογο! Σουζάν! Πώς τόλμησε να μου μιλήσει εμένα έτσι. Ηρέμησε. Δεν αισθάνομαι καθόλου καλά. Όχι. Θα ρυθμίσω. Όχι, Ρόζα, άσε τις υπερβολές, έχεις και το σκυλάκι σου εδώ πέρα το καημένο. Το με μ' αρέσει. Είναι άραγε εδώ η μαμά μου. Όχι, γυναίκα μου. Δεν το πιστεύω. Καλά ρε. Καλή γυναίκα. Με πόσο θα πας πια. Δεν θέλω να εξηγήσω. Όχι. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν μπορείς. Όχι. Που έχεις πάει τα καλύτερα μου χρόνια. Τους 6 μου μήνες. Αλήθεια. Αλήθεια. Όχι, τι λες. Όχι, ρε. Λοιπόν, έλα εδώ, έλα. Πάρα που είναι και το τρομός του νότου και το τέλος. Λοιπόν. Δεν το πιστεύω! Η γυναίκα μου! Καλώς, όπως θέλετε, κύριε. Ετιέν! Ποιος ήταν στην πόρτα, ποιος ήταν στο κουδουνί. Τίποτα, ένας ασθενής ήταν για μια μικροεπέμβαση. Ναι. Χτύπησε, άνοιξα, μου λέει είναι μέσα ο γιατρός. Λέω, ναι. Λέει, εντάξει, αισθάνομαι καλύτερα τώρα, δεν έχω ανάγκη τον γιατρό. Και έφυγε. Μα τον ανοητό δεν έχει σημασία. Όταν σε ρωτάω τι συμβαίνει, θα μου λες ακριβώς τι συμβαίνει. Δεν θα μου λες τίποτα. Γιατρέ, σας προστατεύω από τα μη σημαντικά. Εγώ ξέρω ποια είναι τα σημαντικά και ποια δεν είναι τα σημαντικά. Πήγαινε τώρα. Βλέπω τον κύριο πολύ ευχαριστημένο. Ναι, ψυχολόγωσης. Σας έχω πει ότι ήταν, πολλές φορές σας το είπα, γιατρέ, ήταν μεγάλο απόκλημα η λαθρέα αναχώρησή σας για το χώρο της όπερας. Όποιος αποφασίζει τέτοια τοπήματα θα πρέπει να αναλαμβάνει και την ευθύνη των πράξεών του. Όταν της εξήγης της οικίας, ζητεί το εκ των προτέρων τη μέλη πράσινη. Και όταν εισέλθει στην οικία, πάλι ζητεί το τι έπαιξε. Ο κύριος θα μπορούσε να με είχε πληροφορήσει. Ετιέν, πάω στο χώρο της όπερας να πάρω λίγο μάτι. Και εγώ θα είχα πράξει τα δέντρα. Δηλαδή, θα είχα κοιμηθεί εγώ στο κρεβάτι σας, κύριε. Στο κρεβάτι μου. Ναι. Δεν σας συγχαίρω. Αλλά θα είχα αλλάξει τα σηκώνια και η κυρία σας δεν θα μας είχε πάρει λύση. Κυρία μου, η γυναίκα μου πού είναι, πού πήγε. Το είπε στις τάблες στο προσωπικό, κύριε, στην κουζίνα όλοι είναι αλάστατοι. Σε 25 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα συμπληρώνει το ολόκληρο 24ωρο από την ώρα που έφυγε. Κύριε, μην κάνετε έτσι, σας παρακαλώ. Είμαι κι εγώ πολύ ευαίσθητος.
Δεν αντέχω κι εγώ τέτοιες εναπόλυσεις. Θα αρχίσω κι εγώ να κλαίω λίγο. Αυτή είναι, πήγαινε. Πήγαινε να ανοίξει την πόρτα. Όχι, κύριε. Τι όχι, αφού από το κουδούνι, πήγαινε. Αν δεν έχω πάει εγώ να ανοίξω την πόρτα, κύριε, δεν έχει έρθει κανένα. Όταν εγώ θα πάω, τότε θα δούμε αν και ποιος έχει έρθει. Σωστά. Άσε τις φλιαρίες και τσακίσου να ανοίξει την πόρτα. Άιντε. Μάλιστα, κύριε. Και όπως είπαμε, δεν είμαι εδώ για κανένα. Εκτός από τη γυναίκα μου. Αν είναι ο Πάπας, ας περάσει. Δηλαδή για κανέναν απολύτως. Άμα είναι ο Πάπας, είπαμε ας περάσει. Για κανέναν, Όχι, κύριε, ο γιατρός απουσιάζει, δεν είναι εδώ. Ο θυμός μου είπε πως είναι μέσα. Και εμένα ο γιατρός μου είπε πριν από 2 λεπτά ότι απουσιάζει. Ο γιατρός γνωρίζει καλύτερα από τον θηρολόγο να απουσιάζει όχι. Πείτε του πως ήρθε ο κύριος Σομπέν. Μου είπε ότι δεν θα δεχτεί κανέναν εκτός από τον Πάπα. Και μάλλον είναι προφανώς ότι δεν είστε μοντήφες. Πείτε του πως θέλω να του μιλήσω. Είμαι ταραγμένος λόγω της γυναίκας μου. Και εκείνος ταραγμένος είναι λόγω της δικής του γυναίκας, δεν θέλει να σας μιλήσει. Άμπα, τι έγινε. Κύριε, ακούστε. Τα προσωπικά δεδομένα του οικοδεσπότη, σύμφωνα με τον νόμο 4212, κάθετος 3113, για τα προσωπικά δεδομένα, τα οποία εποπτεύονται από την Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, είναι απόρριτα. Δεν αφορούν κανέναν άλλον παρά μόνο τον οικοδεσπότη. Και το υπηρετικό προσωπικό φυσικά. Όσο δεν για μένα, εγώ είμαι η διακριτικότητα προσωποποιημένη. Δηλαδή, τάφος. Αν με ρωτούσετε για παράδειγμα, Ετιέν, αληθεύει ότι το προσωπικό είναι ανάστατο. Ετιέν, αληθεύει ότι ο κύριος δεν γύρισε στο σπίτι του προχθές το βράδυ. Ετιέν, αληθεύει ότι η κυρία έχει να εμφανιστεί στο σπίτι της 24 ώρες, 4 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. Εγώ θα σας έλεγα ότι είναι αυτά που λέτε. Αποκλείται. Δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι η κυρία Πουλινό λείπει από τη συζυγική της στέλνη 24 ώρες, 4 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Εγώ ούτε θέλω ούτε λέω. Εσείς που το ξέρετε. Εσείς μου το πείτε, μόλις τώρα. Εγώ αποκλείται. Ώστε δεν γύρισε σπίτι. Το ίδιο και η γυναίκα. Έχω να τη δω από τα χθεσινά επεισόδια. Απίστευτη ομοιότητα. Και η γυναίκα σας, θα πρέπει να είναι μεταδοτικό. Ναι, αλλά πώς θα είναι. Όπου να είναι θα μπει μέσα. Είναι η ώρα που έρχεται στον γιατρό. Μα ο γιατρός απουσιάζει και δεν είναι εδώ για κανέναν. Ούτε για τη δική σας γυναίκα, ούτε για κανέναν άλλον. Είναι εδώ μόνο για τη δική του γυναίκα. Συγγνώμη, το κουδούνι πρέπει να ανοίξω. Θα συμβούλει με τον κύριο να αποχωρήσει. Ήρθαν οι κυρίες. Ποιες Η κυρία Μουλινό και η μητέρα της. η γυναίκα του γιατρού. Άκου τυχεράκια. Αυτού γύρισε. Κύριε Μουλινό, κύριε Μουλινό. Ευχαριστώ να του πεις ότι έχει έρθει η κυρία Κρεβή. Κυρία Κρεβή, μεγαλειοτάτη. Έμενε από τους δύο μεταδοτικούς. Μάλιστα κυρία, θα του το πω και είμαι σίγουρος ότι θα τρελαθεί με τη χαρά. Πολύ αμφιβάλλω. Μεγαλειοτάτη. Κυρία Κρεβή. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνετε τι. Δεν είστε βασίλισσα. Άνασα. Εστεμένη. Τιτλούχος. Δεν είστε η βασίλισσα της Γρυλανδίας. Εκεί που όλοι γρυλίζουν. Και εκτός από εσάς. Κυρία μου, τρελαθήκατε. Τι είναι αυτά που λέτε. Κυρία μου, καταλαβαίνω πως περιμένετε τον γιατρό. Επιτρέψτε μου να αποσυρθώ διακριτικά. Κυρία μου. Κυρία. Άκουσες. Βασίλισσα της Γρυλανδίας. Θα προχώρησε πολύ η δερματίτιδά του. Αυτός έχει παρασπίσει. Και όπως είπαμε, καμία υποχώρηση. Καμία ένδειξη αδυναμίας. Φυρίζει τη μαμά. Κοριτσάκι. Η φώνα αγάπη μου, πού ήσουν να καθόμουν πάνω σαν αμένα κάρτα. Και εκεί να πας να ξανακάτσεις. Ούτε βήμα προς την κόρη. Τι εννοείται. Μην νομίζεις ότι επειδή μας βλέπεις εδώ, ότι όλα έφτιαξαν. Μα... Μ' άρχισε
ότι γνωρίζω πολύ καλά τα καθήκοντα μιας μητέρας. Γι' αυτό έφερα πίσω και το κοριτσάκι. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Σας είμαι ευγνώμων. Στάσου εκεί που είσαι. Τα φαινόμενα παντού. Η κόρη μου και εγώ συζητήσαμε λεπτομερώς το θέμα και καταλήξαμε σε αμοιβαία συμπεράσματα. Χαίρομαι όταν υπάρχει σύμπνοια μεταξύ μητέρας και κόρης. Μη βιάζεσαι. Η κόρη μου και εγώ καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι εσένα και την κορούλα μου δεν σας ενώνει τίποτα πια. Α, ωραία κατάληξη. Στην αρχή σκέφτηκα να της πω να έρθει να μείνει μαζί μου, στο δικό μου σπίτι. Αλλά έπειτα αποφάσισα ότι είναι προτιμότερο να έρθει να μείνει εδώ, μαζί σου, στο ίδιο σπίτι. Μη βιάζεσαι. Μόνο για λόγους κοινωνικούς. Και για να μην πει τίποτε ο κόσμος που ήρθε στην τελευταία παράσταση. Αυτό είναι πολύ καλό. Και φυσικά δεν θέλω να μείνω και εγώ μαζί σας. Αυτό τώρα που κολλάει. Θα είμαι σύμβουλος και προστάτης σας. Θα επιβλέπω και θα επιστατώ τη ζωή σας. Μέχρι να επέλθει η οριστική ρήξη. Ωραία, τώρα έδεσε το γλυκό. Θα υπογραφεί μνημόνιο μεταξύ μας και θα κοιμόμαστε σε τελείως διαφορετικές πτέρυγες. Οι άντρες από εκεί και οι γυναίκες από εδώ. Και στο σαλόνι αν αποφάσεις τι. Το σαλόνι θα είναι η αίθουσα συνεδριάσεων. Κατάλαβα. Το έδαφος για τις συνομιλίες. Το ουδέτερο έδαφος για τις συνομιλίες. Μάλιστα. Ορίστε και το μνημόνιο. Υπέγραψε. Όλο αυτό. Διάβασε. Ναι σε όλα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ναι σε όλα. Μα έχετε τρελαθεί τελείως. Γιατί πράγμα με κατηγορείτε. Γιατί είμαι ενόχος. Ιβάν, απάντησέ μου. Τι παράπονο έχεις από μένα. Μην απαντήσεις, Ιβάν μου. Σταματήστε. Με εσάς δεν μιλάω. Μην υψώνεις σε μένα τον τόνο της φωνής σου. Σταμα- Στην ανέβεια να με ρωτάς τι παράπονο έχω. Ανέβεια μόνο. Θρασίτικα. Ιβάν, αγάπη μου. Τι παράπονο έχεις από μένα. Θα μιλάω καλύτερα στην μητέρα σου. Ναι, αυτό. Θέλω να μιλάς καλύτερα στη μητέρα μου. Άιντε. Ωραία, πες μου τώρα τι παράπονο έχεις. Σε πιάνω στα πράσα, στο ραφτάδικο, με μια γυναίκα στην αγκαλιά σου. Και έχεις την ανέβεια. Θρασίτικα. Να ρωτάς τι έχω. Εκείνη η γυναίκα που είδατε, δεν την πήγα εγώ εκεί. Άλλος μου την είχε φέρει. Και πώς βρέθηκε στην αγκαλιά σου. Ο κάποιος άλλος σου την έφερε. Και γιατί την αγκάλιασες. Την αγκάλιασες. Ούτε την αγκάλιαζα ούτε την χάιμα. Σε παρακαλώ πάρα Την πολύ. αγκάλιασες και μάλιστα της άρεσε. Αυτό τώρα που το κατάλαβες. Και ειδικά στην κάθε ποδιστρούλα. Και λες ότι είναι και πελάτησά σου. Εκείνη η γυναίκα που είδατε είναι του κυρίου Μπεν. Και η άλλη. Ναι, και η άλλη, ποιανού γυναίκα είναι η άλλη. Του κυρίου Μπεν. Γιατί δίδαμος ήταν αυτός ο κύριος ο Μπεν. Ή μήπως μουσουλμάνος. Σταματήστε επιτέλους. Δεν είναι δικιά σας δουλειά. Σας παρακαλώ. Δεν είναι δικιά μου δουλειά η ευτυχία της κόρης μου. Τότε τι είναι δικιά μου δουλειά. Θα σταματήσετε επιτέλους. Δεν παντρεύτηκα εσάς. Με τη γυναίκα μου θα δώσω εξηγήσεις. Και νομίζεις ότι θα την αφήσω μόνη της μαζί σου για να της δώσεις εξηγήσεις. Μόνο πάνω από το πτώμα της. Αυτό ήθελα να ακούσω. Θα μ' αφήσετε επιτέλους να μιλήσω μόνος μου με τη γυναίκα μου. Άστο μαμά, άστο να μας μιλήσει. Θα μιλάει κιόλας ότι δεν θέλουμε να την ακούσουμε. Μα αν σας αφήσω μόνιμος. Πάει, σε έριξε. Όχι, όχι μαμά. Αφού επιμένεις. Αλλά έτσι και τολμήσεις, κακομοίρη μου. Λοιπόν, αγάπη μου, άκουσε με. Ξέρω να την κλείσει και πάλι που σου έκανε η μητέρα σου. Εγώ εκείνες τις δύο γυναίκες ούτε που τις ήξερα. Ήτανε του κυρίου Μπεν εκείνες τις δύο γυναίκες. Εμένα με φωνάξαν εκεί πέρα ως γιατρό. Ο Μπεν και οι γυναίκες του πάσχουν από μια σπάνια ασθένεια της γενικής παθολογίας που σε συνδυασμό με την ειδική φαρμακολογία και να σου εξηγήσω, δεν θα καταλάβεις. Εμένα με καλέσανε εκεί πέρα γιατί έπρεπε να εξετάσω το φαινόμενο. Και τότε που με είδες αγκαλιά με εκείνη τη γυναίκα ήταν η τελευταία μου εξέταση. Αλλά να τώρα στο ορκίζομαι, δεν θα ξαναπάω ποτέ. Πώς διαστρέφεις κάθε φορά τα πράγματα. Τελειώσατε! Όχι, άμα τελειώσουμε θα σας πούμε. Κοριτσάκι, δεν πιστεύεις λέξη από όσα σου λέει. Βράδυ τράβα μέσα, μέγερα. Αγάπη μου, όλα όσα σου είπα είναι αλήθεια. Μακάρι να μπορούσα να σε πιστέψω. Πρέπει να με πιστέψεις. Σούρια που θα ήταν να σε πίστευα. Αλλά μου λες συνέχεια ψέματα. Α, όχι, τώρα με προσβάλλεις. Εντάξει, η μαμά μου το λέει αυτό. Αυτή ζηλεύει την ευτυχία μας, γι' αυτό τα λέει. Δηλαδή, όλα όσα μου είπες μέχρι τώρα είναι αλήθεια. Ναι, είναι η αλήθεια και μόνο η αλήθεια. Δεν με πιστεύεις. Πρώτα θα μου ορκιστείς και μετά θα πω στη μαμά μου ότι μου ορκίστηκες. Σου ορκίζομαι ότι είναι η αλήθεια και μόνο η αλήθεια, αγάπη μου. Θα με συγχωρέσεις τώρα. Πόσο ευτυχισμένη με κάνεις. Δηλαδή, τη γυναίκα που έχεις στην αγκαλιά σου την έβλεπες για πρώτη φορά. Ναι, πρώτη και τελευταία. Συγχώρα, αγάπη μου. Θα με Θα σε συγχωρέσεις. συγχωρέσω. Σε δώσω και ένα φυλάκι. Ναι, δώσ' με ένα φυλάκι.
έπρεπε. Α, όχι, εσύ δεν αγαπούσες όσο έπρεπε τον άντρα σου. Μόλις τώρα μπήκα. Α, Δεν άκουσα τι λέγαμε. εσύ είσαι ο Μπεν. Να σου συστήσω, η κυρία Μουλινό. Ξέρω, τυχεράκια. Μην μου κάνεις τον αυτό, εγώ κι άλλο πράγμα σε θέλω. Τι γίνεται με το φόρεμα της γυναίκας μου? Ποιο φόρεμα? Το φόρεμα που συνέστησε να της φτιάξουν ένα φόρεμα εκεί πέρα για να φτιάξει η υγεία της. Ποια υγεία της? Δεν ξέρεις πως είναι η ομοιοπαθητική αγάπη μου, η γυναίκα μου. Έχει νεύρα, πολλά νεύρα. Και της συνέστησε να της φτιάξουν ένα φόρεμα με καλώδια και λαμπάκια. Τελευταία λέξη της επιστήμης. Και θα κυκλοφορεί στο σπίτι της σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ναι, αλλά απαγορεύεται τα καλώδια, μόνο λαμπάκια. Κάτι δεν μου πάει καλά εδώ. Όχι, μην βάζεις ιδέες στο κεφαλάκι σου, σε παρακαλώ. Είσαι το πολυτιμότερο πλάσμα του κόσμου για μένα. Σ' αγαπώ. Μη, όχι προς το σε κόσμο. Ο άντρας της. Τι μας νοιάζει ο κόσμος, αφού είμαστε εντεμένοι. Τι ράφτη. Τι υπέροχο ζευγάρι. Αγάπη μου, αγγελέ μου. Είμαι κι εγώ εδώ. Τώρα θα γίνει μακελιό. Τι θες, ρε. Είπα, θα μπορούσε πρώτα να πεις ένα γεια και μετά συνεχίζεις. Ωραία, σου λέω γεια και συνεχίζω. Αγάπη μου. Με ένα γεια και καθάρισε. Κύριε ράφτη. Γιατί σε λέει αυτή? Δεν το βλέπεις πως είναι. Όχι, κοίτα τον. Τρελός για δέσιμο, παιδί. Σαν να ακούω τη μαμά σου. Η μαμά Άκουσε τη μαμά μας, φωνάζει. Ναι, η μαμά φωνάζει. Ερχόμαστε σε λίγο, Αγάπη μου, η μαμά. Δεν σας πειράζει. Τι να με πειράζει. Αφήστε τίποτα. Είναι ωραίο ζευγάρι δυο τους. Ναι, πολύ προοδευτικό σας βρίσκω. Νομίζω τους χαλάσαμε την ησυχία τους. Ακούστε κύριε. Δεν είστε κριτικός, ούτε και σε εμάς. Αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να προσέχετε περισσότερο τη γυναίκα. Ναι, την προσέχω. Μόλις χθες την ξαναβρήκα. Τι ξαναβρήκατε? Ναι, μη είχε καταλήψει. Για τώρα αυτή. Όχι. Για ένα στρατιωτικό. Και τι σου είναι η τύχη. Την έψαχνα για και δεν την έψαχνα. Και χθες που δεν την έψαχνα, τη βρήκα. Και μαντέψτε ποιος την είχε στην αγκαλιά του. Ο κύριος Λεμός. Ναι, πώς το ξέρετε. Δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Και ταράχτηκε τόσο πολύ όταν με είδε, που δεν ήξερε τι έκανε. Γι' αυτό και με χαστούκησε. Ακόμα νιώθω το χεράκι στο μαύρο μου. Πόσο ευτυχισμένος είμαι. Γεδαρμένος και ευτυχισμένος. Όλα τακτοποιήθηκαν και με την πεθαρά μου. Sorry για προηγουμένως, αλλά είχα τα δικά μου, ξέρεις. Μη σε νοιάζει, όπως τη βρίσκει καθένα. Ναι, Κύριε, θέλω να σας πω κάτι ιδιαίτερο. ναι, βεβαίως. Είπα, ιδιαίτερο. Μην ανησυχείτε, εγώ είμαι χέμιτος. Θέλω να πω κάτι προσωπικό. Καλά, δε. Πρέπει να σας πω ότι περιμένω τη γυναίκα. Συνήθως τέτοια ώρα έρχεται από εδώ. Τι. Πρέπει να βρω μια άκρη. Πρέπει να σκαφτώ μια ιστορία για να δικαιολογήσω τη Ρόζα. Μου υπόσχεστε ότι δεν θα με προδώσετε. Ναι, βεβαίως. Οι παντρεμένοι πρέπει να υποστηρίζουμε ένας τον άλλον. Ωραία. Και τώρα θα σας ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Βεβαίως. Θα πούμε ότι η Ρόζα είναι δική σας φιλενά. Α, πολύ ωραία ιδέα. Α, όχι, δεν γίνεται. Αυτό δεν αποκλείεται. Όχι. Μα δεν καταλαβαίνω. Όχι. Ο μόνος που μπορεί να πει στη γυναίκα μου είσαστε εσείς. Τι λες? Κύριος Λεμός. Και να κλέξω ακόμα τη δικιά μου. Αποκλείεται. Βρες κάποιον άλλον. Ποιο? Δεν ξέρω. Α, αυτό. Ναι, αλλά εάν το μάθει η κυρία Μουλινό, θα το κάνω. Α, μη μασάς. Αυτός είναι προοδευτικός. Δεν μασάει. Σωστά, δεν είναι σωστά. Πηγαίνω να του μιλήσω. Ο κυριούλης θέλει να σου πει κάτι. Ναι. Κύριε, θέλω να σας μιλήσω. Σε μένα. Ναι. Θέλω να σας ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Αν είναι για δανεικά, αποκλείεται. ΦΠΑ, έμφυες, παιδιά εξελίξεις, τα τεκμήρια. Όχι, δεν έχει σχέση με λεφτά. Θα σας ακούω. Έχω πρόβλημα με τη γυναίκα μου. Με έπιασε με τη φιλενάδα μου. Οι βλακίες πληρώνουν. Πληρώνω. Ακούστε με κύριε, σας παρακαλώ. Σε λίγο θα έρθει από εδώ η γυναίκα μου. Τι ξέρετε τη γυναίκα? Ξέρουμε. Το μόνο που θέλω από εσάς είναι να της πείτε ότι η κυρία Σέντα Μικρές είναι δική σας φιλενάδα. Πώς είναι αυτή η ιδέα? Μας ήρθε. Αποκλείεται. Δηλαδή, θα μου κάνετε αυτή τη μεγάλη χάρη. Όχι. Μη λες όχι. Είναι πρόεδρος σε μεγάλη εταιρεία. Μπορείς να σου νοικιάσει ολόκληρο το κτίριο για γραφεία. Το ξανασκέφτηκα. Για πείτε μου, είναι ωραία. Α, ναι, πού πουλάει. Και τη ζωηρή και παιχνιδιάρα. Λίγο. Θεοκόμενα, Πρώτο πράγμα, του η φωτογραφία. Θα τη ρίξετε στη γυναίκα μου για να σας πιστέψει.
Η κυρία Πέρβα. Καλημέρα σας, κυρία μου. Καλημέρα, Σουζάννη. Εσύ εδώ, ούτε να σε βλέπω. Σουζάννα, αγάπη μου, μη λες τέτοια. Άκουσε με, παρεξήγηση. Είμαι αθώος, το ορκίζομαι. Αυτά να τα πεις στο δικαστήριο, όχι σε μένα. Στο δικαστήριο, έχεις τρελαθεί. Άκουσε με, παρεξήγηση. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Με είδες με μια γυναίκα. Ναι, του παραδέχω. Αλλά αυτή τη γυναίκα δεν τη γνωρίζω. Δεν είναι δική μου. Ανήκει στον κύριο από εδώ. Σας παρακαλώ, κύριε, μιλήστε στη γυναίκα μου για τη γυναίκα σας. Ναι. Αυτά να τα πει καλού. Άκουσες. Είναι σε όλα. Ο κύριος ξέρει καλύτερα από εμάς. Κυρία μου, μην είστε τόσο σκληροί. Μπορεί να ζητήσετε κι εσείς την επίοικια κάποια μέρα. Σουζάννα, αγάπη μου, άκουσε με, παρεξήγηση. Είμαι αθώος, το ορκίζομαι. Τη φωτογραφία. Τώρα. Η κυρία πώς είναι. Μη χειρότερα. Η φιλενάδα του άντρα μου. Κύριε μου, να σας... Θα σας πρέπει στο κόσμο να... Αγαπητέ μου Νό, να σας συστήσω... Μα δεν τους είναι αλλιώς. Τι πάθανε. Πού να ξέρω κι εγώ. Πάντως η συμπεριφορά τους απαράδεκτη. Γαϊδούρια. Μη δίνει σημασία. Κυρία μου, να σας συστήσω... Να μην συζητήσετε τίποτα, μην τους συζητήσετε. Μα τι έπαθαν όλοι, γιατί τρελάθηκαν. Να υποδέσποινα. Κυρία μου, να σας συστήσω... Πώς τολμάτε. Εσείς, κύριε, θα έπρεπε να ντρέπεστε. Απαράδεκτα πράγματα. Απίστευτα. Μου σπάσανε τα νεύρα. Μη δίνει σημασία. Εμένα μου σπάνε συνεχώς. Και εσύ, γιατί κάνεις το πλάκα, γιατί δεν τους λες ποια είμαι. Μα δεν προλαβαίνω. Φεύγω. Παιδάκι μου, έχεις τρελαθεί. Γιατί ήρθες εδώ πέρα. Παρακαλώ, δεν τρελάθηκα καθόλου. Είμαι εδώ με το σύζυγό μου. Το ποιον. Το σύζυγό μου. Ονόματι Μπασινέ, που με ξαναβρήκε μετά από τόσα χρόνια. Εννοείς αυτό το μπασινέ. Τι λέτε κι εσείς οι δύο. Λέμε αυτά που δεν πρέπει. Γιατί άμα πούμε αυτά που πρέπει, δεν πρέπει. Ρώσα, σε παρακαλώ, σε οικετεύω. Μην κάνεις σκηνή. Είναι η γυναίκα μου. Τι είπες με αυτή. Εγώ, δεν είπα. Ντροπή σου, κύριε! Τολμάς και φέρεις μες στο σπίτι μας αυτή τη μοδιστρούλα! Ποια μοδιστρούλα, παιδάκι μου, έχεις τρελαθεί τελείως. Τι λες τώρα. Αυτή! Εμένα δείχνει! Όχι βέβαια. Αυτή. Εμένα. Ναι, εσάς. Η κυρία είναι σύζυγός μου. Όχι, γυναίκα σας. Ιδού και η δική μου σύζυγός. Και παρακαλώ πολύ, όταν αναφέρεστε σε αυτή, να έχετε πάντοτε υπόψη σας ότι είναι η δική μου σύζυγος. Γυναίκα του! Όνε! Η μόνη και νόμιμη σύζυγός μου. Γυναίκα του αυτή, γρήγορα τη φωτογραφία, δώστε τη μου. Μην την κοιτάτε, δώστε τη μου, δική μου είναι. Γιατί, μην είσαι ανόητος. Επιμένω. Μη μου πεις, τι γυναίκα, μοιάζει με τη δική μου γυναίκα. Όχι, αποκλείεται. Μα, Τι λέτε, κύριέ μου, ό,τι θέλετε λέτε. Άλλα αυτιά, άλλος αφιένας, άλλος λαιμός, άλλη περικνημίδα. Ό,τι θέλετε λέτε, καμία σχέση με τη γυναίκα αυτή. αγάπη μου, σου μοιάζει. Εσύ τι λες. Τρελάθηκες, αγάπη μου. Εγώ είμαι μία κούκλα μπροστά σε αυτή τη... Έχεις δίκιο, αγάπη μου. Καθόλου δεν σου μοιάζει. Δηλαδή, μου λέγεις την αλήθεια. Ω, ναι. Μια ώρα προσπαθώ να σε πείσω. Θα με συγχωρέσεις Ανατόλο, αγάπη μου. Καλά. Σε συγχωρώ. Εσύ θα με συγχωρέσεις. Δεν ξέρω. Θα το σκεφτώ. Το σκέφτηκα. Αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου. Εγώ για καλό και για κακό θα μείνω για πάντα εδώ. Για πάντα! Δεν πειράζει, έλα του Αντρούλικης, δεν καταλαβαίνω. Και ο γιατρός μου μιλώ. Αυτός είναι ο γιατρός μου μιλώ. Ηλίθιε. Μα εγώ νόμιζα πως είσαστε ράφτες. Ο θείος μου ήταν ράφτης. Ο περίφημος λαιμός. Δεν μπορεί να μην τον έχετε γνωρίσει να Ναι, κάτι μου θυμίζει τώρα. Μπράβο. Και ο θείος μου όταν πέθανε μου άφησε κληρονομιά τον Νίκο Ραπτικής.
υπό τον όρο να τον διευθύνω εγώ ο ίδιος προσωπικά. Και γιατί δεν μας το είπατε από την αρχή? Γιατί τρεπόμουν την οικογένεια της γυναίκας μου. Εγώ είμαι αυτό. Ο θείος μου ήταν ενόχος. Αχ, ωραία, εντάξει, Das ist wohl nicht, das ist